Γεια σας παιδιά, είμαι ο Μιχάλης και στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για το Brawl Talk και για το Brawl Stars, όπου κάνει συνεργασία με το Stranger Things. Για να μην σας πολύ λόγο, κάντε ένα subscribe για να μην χάνετε κανένα βίντεο και ας ξεκινήσει το βίντεο. Ξεκινάμε με την 11 Lumi, που θα είναι η Lumi, απλά θα είναι η 11. Οι δυνάμεις της θα είναι αυτές οι βάφλες, όπως βλέπετε, που πετάει, και η super που θα κάνει με τους κεραυνούς. Θα είναι ο Dustin Nita, ο οποίος θα είναι ο Dustin, απλά θα είναι η Nita. Και το καλύτερο απ' όλα θα είναι πως αυτό το skin, το Dustin Nita, θα είναι το Hypercharge skin της σεζόν. Ο Hopper Bull, όπου θα είναι ο Hopper, απλά Bull. Ο Eddie Draco. Ο Will Gas. Ο Scoops Ahoy Berry. Και η καινούργια brawler, η Gigi, η οποία θα είναι μία κινέζικη μαριονέτα ουσιαστικά, όπου οι δυνάμεις της θα είναι να κάνει αυτό το spin όπως βλέπετε, και η super της θα είναι η τηλεμεταφορά. Επίσης, όσο αποφεύγει τις βολές των άλλων, θα μπορεί να παίρνει super, πράγμα που θα είναι καλό για να μπορεί να κάνει τηλεμεταφορά και να ξεφύγει από οποιονδήποτε αντίπαλο. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή με καμπανάκι ώστε να μην χάνετε κανένα άλλο βίντεο και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.